Καλησπέρα, Πισόνη Καρίνα. Ξεκινάει μόλις η αναμέτρηση στη Θεσσαλονίκη ανάμεσα στη Σνέβερα και στη Σουσπέκ. Κάμε τζάμπολ πριν από ελάχιστα δευτερόλεπτα. Μαλόν, πήγε καταμέτωπο, είχε την επιλογή για τρεις. Θα βγάλει στην γωνία, θα χάσει ένα φαινομενικά εύκολο σου. Αμυντικό rebound. Τώρα πρέπει να θέσει επιβιασμού για την ομάδα του Νέβερ. Παρ' όλα αυτά θα πάμε σε set επίθεση όπως φαίνεται. Έχουν 14 δευτερόλεπτα. Στην αγωνία. Κατά μέτωπο θα βγάλει πάσα. 23-22. Τώρα τρέξιμο για την ομάδα των Καραγκίνων. Και οι πρώτοι πόντοι θα σημειωθούν μετά από ένα λεπτό και 11 περίπου δευτερόλεπτα. Μαράζ, δεν τα βάζει την κρίση για την Καραγκίνων. Όσο αντίπαλο φαίνεται να έχει την όρεξη να πιει το λάδι στην άμυνα, να σουτ από τα 7 μέτρα. Δεν υπάρχει rebound. Κατοχή πάλι για τους respect. Μέσα. Δεν κουπείς. Δεν 4. Ψάχνουμε ακόμα τους πρώτους πόντους, μετά από 2 λεπτά παιχνιδιού περίπου. Όμορφα προσπάθεια, αλλά δεν έχουμε καταφέρει. Ψήφι, πόρι μπάουν, πολύ άσχημα. Αστοχία και από τις 2 πλευρές τώρα. Δεν έκανε τίποτα, θα ξαναπάρει την μπάλα έχοντας ήδη περάσει αρκετά μέσα για την κάνει airball, λίγο στο top basket πέρα. Θα βγάλει, θα πάρει την καρδιά πέρα, πήγε να πάρει το foul και πολύ καλά έκανε ο Καλυπτζόγρου. Δεύτερο foul. Πρώτη μας αλλαγή στο παιχνίδι, στην ομάδα του Prospect. Περάσει μετά από 2 λεπτά και 44 δευτερόλεπτα. Ο Τζόβι θα σκοράρει τον πρώτο πόντο για την ομάδα του Never Again. Χρειάστηκαν 2 λεπτά και 44 δευτερόλεπτα. Έχει και στη δεύτερη. 2-4. Παίκτες οι οποίοι έχουν κάνει 2 φάουλ. Τώρα θέλω να τρέξω γρήγορα, αλλά δεν θα βγει επίθεση. Διασμός τώρα για τους Never Again. Όμορφη προσπίση, πολύ όμορφη φάση. Αξάς, στη γωνία. Για τρεις. Είναι άσκηπο, παλεύει, παίρνει το φυσικό rebound και διαμαρτύρεται. Αρκετά έζωνα ο Παπαγιώργιου. Τώρα θα δεν θα πάρει το φάουλ. Θα παίζουν όμορφα η ομάδα. Αυτά τα σκόρα που διαφέρουν στους παίκτες. Σαλμίδας τώρα σκόραρε. Τώρα πάλι μετά από άστοχη προσπάθεια.
υπάρχει και φάουλ με την ομάδα των Βραγγέλη, οι οποίοι ξεκίνησαν με τίτα νοθρά, παρόλα αυτά. Σαμαράς, συν διαβολή. Ξεκίνησαν με τίτα νοθρά, παρόλα αυτά έχουν καταφέρει να επιβάλλουν ένα μικρό σερί. Να πάρει ένα μικρό ρυθμό στο παιχνίδι. Υπάρχει καλάθι και φάουλ για την ομάδα του Μιτσέκ. Νομιδιώδη. Αρκετά υψηλό σκορ δεδομένων των αναλογιών του παιχνιδιού. Οι δύο ομάδες ξεκίνησαν αρκετά νοθρά με αρκετά λάθη με μεγάλη άσφαλτη για τις κορυφές. Τώρα ο Αξάς θα χάσει και αυτός με τη σειρά του. Κάπως αναργάνευε το παιχνίδι μετά τα πρώτα λεπτά και από τις δύο ομάδες. Συγκιατρής από τον Ρονάλδο. Καλό είναι, ακούστηκε από τον Πάντο, δεν ξέρω πώς το είπε, αλλά είχε δίκιο εφόσον μπήκε. Θέσεις τώρα, θέσεις! Πάλι χαμηλά στην πακέτα, θα πάρουμε πάλι το φάουλ του Ρισπέκ. Τη ρακέτα τον Λούσας, τη ρακέτα! Ο Μυριώδης τώρα που παναφορά. Έτσι τώρα. Άσπατο. Βέβαια. Με double score με 5-20 να το λέτε και το πρώτο δεκάλεπτο. Φιλά! Μαράζ, έχοντας πολύ μεγάλη πίεση από τον προσωπικό τον Νίκολο, θα καταφέρει να περάσει μέχρι και να κάνει ένα σουτ το οποίο δεν θα βρει στόχο. Ένα ακόμη αμυντικό rebound, πολύ όμορφη τρίπλα. Τον Παπαγιωργίου. Παρασύρημα είναι φάουλ χαμηλά. Παρατήρηση από τον βασικό διαιτητή στον πάγκο της ομάδας των Respect για λόγο που για να μην ειλικρινείς δεν κατάλαβα. Παρ' όλα αυτά προειδοποίησε ότι αν ξανασυμβεί αυτό που τον ενόχλησε να λάβει την οπτική ποινή. Αξίζει να δώσει μια πολύ ωραία πάσα μέσα στη ρακέτα στον ξένο, ο οποίος θα σταστήσει, αλλά υπάρχει και σχετικό rebound από τον Αμυριώδη. 12-8 το σκορ. Πέρα και μια ολιγορία στην άμυνα των Νευραγγέλη, οι οποίοι θα εκδεχθούν και αυτοί στο ζωγραφιστό. Σταλιώδη. Αξάς. Αξάς θα χάσει την μπάλα, πήγε να εκμέσει εκεί πέρα, έξω από το φάουλ. Θα κλέψει ξανά όμως. Ενώ γλιτώνει το μπρος πίσω. Με τα πολλά βρέθηκε ελεύθερος ο Malone. Ξανά έτσι το rebound. Μέσα από τον Παπαγιωργίου. Θα μαράζει να κρυφάσει μία ακόμα επίθεση, δέχοντας πολύ μεγάλη πίεση από τον Παπαγιωργίου. Ωραία προσπίση, θα μπει μέχρι μέσα νούμερο 77. Στόχος σου, πολύ καλή επίθεση. Είτε έμπαινε είτε δεν έμπαινε το σύντομο. Ο Αξάς τώρα θα πάρει, ίσως θα του έγινε το φάουλ εκεί πέρα. Θα κλέψει μία ακόμα μπάλα ο Αξάς. Ο πρόσφατ της ομάδας των Μιχαήλ. Κι άλλο εκπληκτικό rebound. Πρέπει να ελέγξουμε επιθετικά τα αμυντικά με σκορπιά rebound. Η Νέβερ. Αλλιώς ίσως ενδέχεται να έχουν πρόβλημα. Τώρα θα εξτοχίσει ο Αξάς. Σε τρίποντο. Στη γωνία. Θα αποσπίσει να κάνει. Θα μαράζει ένα. Μια εκπληκτική πάσα. Δεν θα τα καταφέρει. Και οι respect με αυτά και με αυτά έχουν χτίσει ένα μικρό momentum.
έχουν ένα μικρό σερί 5-0. Διαφορά είναι στον ένα πόντο. Καλά στον μήνα. Μαράζει. Δηλαδή βάζει μία ακόμα επίθεση. Σε χαμηλό τέμπο μετά από αρχική ώρα. Για πρώτη φορά. Μαρούνο. Καλό. Μέσης απόσταση ο Μάλλος ο Νέβερ. Βάλα πάλι στο χαμηλό πόστ. Βλέπουμε ότι οι παίκτες στον Νέβερ δεν φοβούνται να διπλώσουν πάνω στις άμυνες μέσα στη ρακέτα, δείχνοντας ότι δεν φοβούνται ιδιαίτερα το τρίποντο παιχνίδι των respect. Το νούμερο 8, airball, έχοντας αυτή καλή άμυνα. Τώρα πρώτη πάσα. Και έχουμε το πρώτο time out. Το σκορ είναι 18-17. Μείνετε μαζί μας. Στρέφουμε σε πολύ λίγο. Στρέφουμε λοιπόν μετά το time out. Το σκορ υπενθυμίζουμε είναι 18-17. Στη Sony Carina. Το 2-8 αναποτέλεσμα για τη λήξη. Πρώτη δεκαλέπτη. Οι δύο μας έχουν από 3 foul. Και έτοιμη για επαναφορά η ομάδα των Νέντερ Αγγέν. Το Μαράζι. Καθαρός άσος για την ομάδα των Νέντερ Αγγέν. Φαίνεται να είναι βασικά ριζωμένος ο ρόλος της ομάδας. Ο οποίος πέρασε και αυτό το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά δεν είναι το στόχο. Καλό. Άστοχα. Τον Σιδίδης θα στοχίσει και αυτός στον Σιδίδη. Υπάρχουν βήματα όμως. Πολύ συνηθισμένο λάθος. Αξάς θα περάσει την μπάλα χαμηλά στον ψηλό. Θα τα καταφέρει ίσως το έγινε του φάουλ εκεί πέρα, ανάμεσα σε δύο. Μαλόν. Ο Αξάς ο οποίος δεν έχει σκοράρει πολύ, αλλά έχει βοηθήσει την ομάδα του. Έχει πάλι ένα τρίποντο. Έχει βοηθήσει την ομάδα του με άλλους τρόπους, όπως η δημιουργία. Σαμαράς θα πάει μέχρι μέσα, χάνει το σημείο. Πάει να κάνει κάτι περίπτωση για μια ακόμα φορά. Βλέπεις την φορά, πάσα στο Μαλόν. Μπράβο Πάνο. Θα πάρει το Μαλόν. Τώρα σούτ για 3, άστοχο. Παμπιλιόντο. Έχουν 3 δευτερόλεπτα πλέον, το έχουν αντιληφθεί. Ένα σούτ καταδικασμένο από την. Και τώρα, Μαλόν. Θα πετύχει, έχοντας πάρει τον αριστερό διάδρομο. Έχοντας κερδίσει τον αντίπαλό του, ο οποίος στο άλμα φάνηκε να τα παρατάει, να μην θέλει να του δώσει την συμπληρωματική βολή. Θα μείνει περίπου ένα δευτερόλεπτο για την ομάδα του Respect. Πρακτικά όλος ο χρόνος για την ομάδα του Νεβραδίου. Σαν να σκουτάει το ρολόι στα 7 δευτερόλεπτα από αυτή την επίθεση. Περνάει ένα, περνάει δύο. Βρήκε ελεύθερο χώρο. Άτσα το τελείωμα κρίμα και τώρα ήταν μια καλή. Οι ομάδες οι οποίες δεν εξάντησαν τα φάουλ που είχαν να δώσουν χαμηλά. Σκορ στο 18-21. Στρέφουμε σε πολύ λίγο για το δεύτερο δεκάλεπτο. Στο λοιπόν στη Θεσσαλονίκη και στο λοιπόν στην Sony Carina. Παρακολουθούμε μαζί την αναμέτρηση μεταξύ Νέντερ Αγγέν και Respect. Το σκορ είναι στο 18-21. Οι δύο ομάδες είναι έτοιμες για την επαναφορά. Επαναφορά για τους Νέντερ Αγγέν. Είχαν κάποιες ελαφρές διαμαρτυρίες όσον αφορά κάποιες αποφάσεις. Κάποιες αποφάσεις και διαφορά
και με συγχωρείτε παρατήρηση από τον βασικό διευθυντή. Πολύ καλό! Το πάντο τον respect για την τυπηνή, αν επαναλάβω κάτι το οποίο δεν αντελείπει. Αξάς τώρα, ελαγνάστε για τους respect. Θα κάνει βήματα όμως. Δημήτρη, θα κάνει ένα λάθος. Ο οποίος είναι ο frontman της παράταξης των respect. Μετράει 18,3 πόντους και 9,9 rebound σε κάθε παιχνίδι. Εννοείται ότι θα το παραλείψουμε αυτό το 1 δέκατο που απομένει. Θα πούμε ότι έχει κατά μέσο ώρα ένα double-double. Και στο σχολείο ήταν το μισό υπέρ του μαθητή, αν θυμάστε. Αυτά δεν είναι του παρόντος. Του παρόντος είναι ένα πολύ όμορφο παιχνίδι. Ένα ενδιαφέρον παιχνίδι όσον αφορά τις τακτικές που ακολουθούν οι δύο ομάδες. Βλέπουμε αρκετό πλουραλισμό και από τις δύο πλευρές. Οι δύο ομάδες φαίνεται να μην φοβούνται το τρίποντο, παρόλο το γεγονός ότι δεν είναι αρκετά εύστοχες. Πάνε ενίοτε και μέσα στη ρακέτα. Υπάρχουν κλεψίματα, υπάρχουν εύκολα χαμένα σουτ, υπάρχουν σουτ μέσης απόστασης. Υπάρχει λίγο απ' όλα. Σόλη Καρίνα. Χάσε την μπάλα τώρα για να βραγγέν. Γιώργο. Αξάς, όχι, ενώ υπάρχει ένα άσχημο πέσιμο, αλλά φαίνεται να μην είναι κάτι σοβαρό. Σουτ για τρεις, άσχημο τώρα. Τον Μολυβιάτη του respect, οι οποίοι δεν έχουν δει τον ρυθμό που ενδεχομένως θα ήθελαν στο τρίποντο, παρ' όλα αυτά το προσπαθούν. Πάρει ένα screen τώρα. Καντριτζόγλου, δεν θα το πάρει πλήρως. Υπάρχει τρίποντο, υπάρχουν τρεις βολές. Τρεις βολές, δεν υπάρχει. Πάλι που κερδίζει ο Πιτήλας. Έχει το πρώτο πολύ. Στο 19-21. Στο Ραγκέν βιώνει την διαφορά. Είχαν ξεκινήσει αρκετά μαφρά στο ξεκίνημα. Είχαν σκοράρει με βολή. Δεύτερη θα μπει μέσα. Δύο στις τρεις. Εδώ δεν θέλω. Δεν θα περάσει αυτό στον αγωνιστικό χώρο. Αν δεν θα περάσει λίγο δύσκολο και τέλος συμβολές. Αξάς. Βγάζει τον Αμυρίδη. Άστο στο rebound. Rebound πάλι. Κάισε, διορθώνω. Πάντα τον Κάισεφ και καλάθι. Τόπουλος. Καμαράς. Ένα σουτ. Πατούσε την. Δεν έχει σημασία όμως. Ήταν το άστοχο σουτ. Χαριτόπουλου. Υπάρχει επιθετικό rebound. Υπάρχουν αρκετά επιθετικά rebound και για τις δύο ομάδες. Πανάσου για τρεις από την ομάδα του respect. Θεό, το νούμερο 19. Παρά λίγο να του γίνει το φάουλ, γιατί ήταν αρκετά επικίνδυνο το πόσο έντονα πήγε στην μπάλα ο Αξάς. Παντόπουλος. Φωνάζουμε για κι άλλη πάσα το νούμερο 19. Τον Τιτίρλα η παίκτης από τον πάγκο. Παρ' όλα αυτά αυτός δεν τους άκουσε. Είχε σε μια προσπάθεια η οποία δεν απέδωσε καρπούς. Υπάρχει out. Ο Μολυβιάτη, δεν τους respect. Ο Τρούπης. Δεν θα περάσει τον αγωνιστικό χώρο. Λοιπόν, Αξάς στη δεξιά πτέρυγα. Σουτ για τρεις, άστοχο. Αλλά είναι εκεί και ίσως το που έγινε foul. Δεν το έγινε foul. Στον
του Κάισερ, ο οποίος θα πετύχει έχοντας πάρει ένα ακόμα εκθετικό rebound για το Μαραντίνο. Κάτω από το καλάθι. Στο Μαράντι. Πέφτει κατά μέτωπο, υπάρχει φάουλ. Σηκώνει το χέρι ο Μολυμπιάτης. Φάουλ έγινε χαμηλά. Παναφορά τώρα για τους Νεβραγγέν. Αποφασιστικός βηματισμός του Κατεντζόγλου, ο οποίος θα σταθεί. Αξάς μπορούσε να πάρει πρώτη. Πολύ όμορφη φάση. Πολύ όμορφη φάση, η οποία δεν ολοκληρώνεται. Δεν είναι το μάλλον του Μεσπέκ. Άλλωστε πολύ όμορφη την μάλα και τώρα. Όμορφη φάση. Για τον Κατεντζόγλου και τους Νεβραγγέν. Διαφορά στον πόντο. Θυμίζεται στο γνωστό αμφιλεγόμενο ανέκδοτο για όσους ξέρουν. Αξάς Κάισερ θα πάρει φάουλ. Αν δεν είχε πάρει το φάουλ θα έβγαλε στη γωνία. Θα είχε ελεύθερο τρίποντο η ομάδα των Ρουίδας. Ο οποίος θα περάσει το αυτό στον αγωνιστικό χώρο. Παιδιά, δεν θα παίρνετε αλλαγές αν δεν δείχνει ωραίες το φάουλ. Διότι χάσαμε το φάουλ και τώρα πρέπει να αρκεί να βάλουμε τα νούμερα. Υπάρχουν κάποιες τεχνικές καταστάσεις που πρέπει να επιληθούν. Συμβαίνει και αυτά, όλο το παιχνίδι είναι. Διασυντής! Το νούμερο. Διότι είναι έτοιμος να επαναφέρει. Θα το κάνει. Σουτ για 3 από το ομάδα του Respect. Κι άλλο άστοχο σουτ. Τώρα θα χάσουμε την Εβραγγέ. Για τη Κυριαζίδης υπάρχει φάουλ. Το παιχνίδι μέχρι στιγμής στα 14 σκάρτα λεπτά που βλέπουμε έχει πολλά σκαμπανεβάσματα. Υπάρχουν άστοχα σουτ, υπάρχουν λάθη χωρίς η αντίπαλη άμυνα να είναι ιδιαίτερα physical. Η Σνέα έκανε βήματα εκεί πέρα από το σπίτι του. Κάει σε αυτοπίας θα βάλει το σουτ έχοντας βάλει το σώμα του πολύ ωραία χωρίς να κάνει φάουλ. Καλυτόπουλος τώρα για τους Νεβραγγέν. Πάλι μπάλα χαμηλά στη ρακέτα. Όμως η εκτέλεση μόνο αυτό δεν θα βγει. Άστοχο σουτ. Τρίβας. Θα περάσει πάλι την μπάλα στο Κάισερ. Βαγ. Σουτ για 3 πάλι από την ομάδα των Respect. Αυτό θα μπει. Πάλι time out τώρα για την ομάδα των Νεβραγγέν. Βλέποντας την διαφορά να ξεφεύγει για 6 πόντους. Δεδομένων των αναλογιών, τηρουμένων των αναλογιών, είναι μια πολύ μεγάλη διαφορά σε ένα αρκετά κλειστό παιχνίδι. Πέντε και 41 για τη λήξη του χρόνου. Στρέφουμε πολύ λίγο. Στο χρήν λοιπόν. Γιώργος θα κατεβάσει την μπάλα. Είναι το μάνα του Λεβαντέν. Καλυτόπουλος. Δείχνει αποφασισμένος να πάρει την επίθεση στα χέρια του. Όποιο και αν είναι αυτή, πήγε να βγάλει έξω. Γιατί αν έκανε κάποια βήματα παραπάνω θα έβγαινε και ο ίδιος μαζί με την μπάλα. Υπάρχει φάουλ. 3 για κάθε ομάδα. Έχουν ένα ακόμα να δώσουν πριν στέλνουν τον αντίπαλό τους στην γραμμή των ελευθέρων βολών. Όποια και αν είναι η κατάσταση του φάουλ, είναι χαμηλά είτε πάνω στην προσπάθεια. Θεό. Χαριτόπουλος. 3 για 3. Σάλκι τώρα. Ένα σύνταγμα. 7 μέτρα.
Όχι τα 7 μέτρα, τα 6 μέτρα, συγγνώμη. 26-30. Μπάλα χαμηλά στο Κάισερ. Στο δεύτερο δεκάλεπτο η Νέβερα Τζέν. Καλτσί. Δεξιά πτέρυγα. Προσπαθεί να βρει πάσα, παγιδεύεται εκεί πέρα. Και τελικά θα γίνει το λάθος για την ομάδα του Νέβερα Τζέν. Νέβερα Τζέν, πρώτη πάσα εκφυδιασμός. Πολύ όμορφα εκτελεσμένος εκφυδιασμός. Πολύ ωραίο κλέψιμο, πολύ ωραία πάσα, πολύ ωραία assist. Τα λόγια του Αξά, ο οποίος ήταν στη θέση που μπορούσα να τον ακούσω από τον πάγκο. Θα συμφωνήσω. Στο 3 τώρα, άστυπο. Από την ομάδα του Νέβερ. 57. Κάισε. Ο οποίος φαινότανε... Φαινότανε αποφασισμένος να κάνει κάτι καλό. Θα χάσει εν τέλει την καταστήλια για την ομάδα του. Διαφορά στους 6 πόντους κινδυνεύει να γίνει κανόνας για το παιχνίδι. Έχει καθιερωθεί εδώ και κάποια ώρα και συμβαδίζει, συνάδει και με, τον, με την εικόνα που έχουμε στο παιχνίδι. Γιώργος. Πάσα δεν θα περάσει. Κάισε τώρα στον εκπληγιασμό, τρέχει σαν σύμφωνας. Έχουν επιστρέψει 3 παίκτες όμως και κλέβουν την μπάλα στην Νέβερα Τζέν. Έχει χάσει στα σύνορα του γηπέδου μαζί με την μπάλα. Και άλλο κλέψιμο και άλλη Alex. Αλλαγή κατοχής. Άτσαλο. Άτσαλο το παιχνίδι στην τελευταία φάση. Και από τα δεύτερα μισά του δεύτερου δεκαλέπτου είναι αρκετά άναρχο το παιχνίδι. Χαμηλά η μπάλα. Θα ξαναπάρει την πάσα αλλά έχει κλειστεί. Είναι στα 4 δευτερόλεπτα. Θα σου πάρει την ελευθερική. Πολύ ωραία πάση. Πολύ όμορφη φάση. Μετά την επαναφορά έφτιαξε στον ύπνο την έκταση την άμυνα των Νέβερα Τζέν. Γιώργος. Νούμερο 8 στη γωνία. Γιώργος θα πάρει την κορυφή. Έχω την εντύπωση ότι θα πήγαινε για τρίποντο αν δεν είχε μπροστά του τον Κάισερ, ο οποίος θα κλέψει τώρα την μπάλα. Και άλλο λάθος από τον Χαριτόπουλο, υπάρχουν πάρα πολλά λάθη στο δεύτερο δεκάλεπτο. Η Σταυρωτή θα κινδυνεύσει να χάσει την μπάλα έχοντας τον συμπικό του αντίπαλο, ο οποίος θα πάρει τώρα τον ρυθμό. Ο Αντωνιάδης, κυριώδης, δυσκολείται. Ίσως να έγινε επιθετικό φάουλ εκεί πέρα, έχει στηθεί πολύ ωραία με το νούμερο 16 του Σνέβερα Γκέν. Παρ' όλα αυτά ο διευθυντής δεν στήριξε κάτι. Χαριτόπουλος. Θυμίζουμε ότι κάθε φάουλο πρώτη φέρα φαίνεται τον αντίπαλο στις ελεύθερες βολές. Μπάλα χαμηλά και άλλο λάθος. Υπάρχει κι άλλη αλλαγή κατοχής. Τα λάθη είναι πάρα πολλά για τις δύο ομάδες, χωρίς ιδιαίτερη πίεση. Παρ' όλα αυτά με έναν παράξενο τρόπο το σκόρ είναι αρκετά υψηλό. Νέβερα Τζέν, οι οποίοι αν δεν κάνω λάθος δεν είμαι σίγουρος τίποτα θα πω, αλλά νομίζω είχαν κερδίσει τον τελευταίο αγώνα με 97-80. Πάρα πολύ ψηλό σκορ. Γιώργος. Θα πάρει ένα σκρίνο το νούμερο 16. Δεν θα το πάρει. Δεν θα το εκμεταλλευτεί εννοώ. Σύνσε με το νούμερο 8. Διότι θα πάρει ένα ακόμα rebound. Ο οποίος εκτελεί χρέη και δημιουργού.
Μπαλόου, ο οποίος έχει περάσει ξανά στον αγωνιστικό χώρο. Θα στοιχίσει σε ένα ακόμα τρίποντο. Υπάρχει φάουλ από τον Μιλιάρδο και θα στείλει τον Αμυριώδη στις ελεύθερες βολές, εφόσον είναι το πέμπτο. Υπάρχει αλλαγή, είναι ο Σαμαρούνα στη θέση του. Θα πάει ο Άννου για τους Νεβραγγέλ. Βλέπουμε ότι οι respect, παρόλο το γεγονός ότι έχουν χτίσει μια διαφορά 6 πόντων, η οποία είναι αρκετά μεγάλη δεδομένη στις εικόνες που βλέπουμε, συνηγάνε ακόμα πολύ το τρίποντο. Δεν ξέρω αν αυτό βασίζεται πάνω στην ανασφάλεια που έχουν, διότι οι Νεβραγγέλ είναι πρώτοι στην κατάταξη ή στην θέλησή τους να καθαρίσουν το παιχνίδι, να πάρουν μια σημαντική διαφορά. Βλέπουμε ότι ενώ δεν πετυχαίνει το τρίπο το παιχνίδι τους, το κυνηγάνε πολύ, δεν τους έχει πτωήσει αυτό. Ίσως να τους έχει πειράσει και ο αέρας του Regency Casino, το οποίο βρίσκεται λίγο έξω από την αρένα, από τη Sonic Arena. Όλα παίζουν. Λοιπόν, πρώτη άστοχη βολή μετά το φάουλ που κέρδισε Γκρίδας. Θα μπει δεύτερη, πρώτη φορά, για πρώτη φορά αν δεν κάνω λάθος, διαφορά στους 7 για τους respect. Χαριτόπουλος, γρήγορο παιχνίδι τώρα, πήγε να κόψει μέσα αλλά βρίσκει στις μπλιγάδες. Το νούμερο 16, Σαλίδας στο σκοράρι. Είναι αυτό το παιχνίδι μέσης απόστασης που δείχνει να έχουμε Never Again, τόσο σε επίπεδο ευστοχίας, τόσο σε επίπεδο ευστοχίας, όσο και σε επίπεδο δημιουργίας. Βρίσκονται πολύ συχνά ελεύθερους παίκτες που μπορούν και νιώθουν καλά να πάρουν αυτό το σουτάκι από τα 5,5-6 μέτρα. Σουτ για 3 τώρα, θα μπει αυτό από τον Αμυριώδη. Για πρώτη φορά η διαφορά στις 8, 30-38, 54 δευτερόλεπτα στο τέλος. Χαριτόπουλος, θα δει και αυτός ένα σουτ. Δεν θα μπει αυτή τη φορά, ήταν ελεύθερος. Μαλόου θα τρέξει, θα περάσει τους αντιπάλους του, γιατί δεν φάνηκαν διαδικημένοι να μπουν στον χώρο του και να διακινδυνεύσει το του δώσουν και φάουλ. Εφόσον φάνηκε αποφασισμένος να τελειώσει τη φάση, έχει πάρει πολύ καλό πάτημα και προστατεύσει πολύ καλά την μπάλα με το σώμα του. Φανταστική πάσα τώρα, backdoor πάσα στην καρδιά της ρακέτας. Το νούμερο 8 και τον Καρτιτζόγλου. 14 τρόλτα, πρακτικά όλος ο χρόνος επίθεσης για τους respect. Κρίμα για τους respect, οι οποίοι χάνουν ένα τρίποντο από τον Κάισο. Κι άλλο χάσιμο εύκολησε. Κι άλλο ο Χαριτόπουλος θα βάλει κυβέρνη τον εαυτό του. Αυτό που πήρα να πω πριν, αλλά τα γεγονότα με πρόλαβαν, είναι ότι αν είχαν στοχίσει με το σούτ του Κάισερ από τη γωνία, οι respect θα είχαν πάρει ένα προβάδισμα και ένα ψυχολογικό boost, έχοντας πετύχει δύο τρίποντα μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Η διαφορά ίσως είχε πάει για πρώτη φορά και πάνω από τους 10, το ψυχολογικό όριο. Παρ' όλα αυτά, ημίχρονος στο 32-40, βλέπουμε ένα ωραίο παιχνίδι με αρκετό πλουραλισμό στην επίθεση, με πολλά λάθη αλλά αρκετά υψηλό σκορ δεδομένων πάντα των αναλογιών, με αρκετά μεγάλη αστοχία, με συγχωρείτε, κυρίως στο πρώτο δεκάλεπτο. Στρέφουμε σε πολύ λίγο. Μείνετε μαζί. Καλησπέρα και πάλι, επιστρέφουμε στη Sonic Arena, το σκορ είναι 32-40. Είμαστε στην Winter Development Θεσσαλονίκη League. Παρακολουθούμε την αναμέτρηση του δευτέρου ομίλου των Respect, που έχουν 6-0 απέναντι στους Never Again, που έχουν στο 4-2. Υπήρχαν κάποια πράγματα τα οποία έπρεπε να τα πούμε από την αρχή, αλλά μερικές φορές τα γεγονότα τρέχουν πιο γρήγορα από τους ανθρώπους, ή απλώς είμαστε ανοργάνωτοι, ή και τα δύο. Δύο ομάδες οι οποίες
έχουν αλλάξει ρυθμό αρκετές φορές μέσα στο παιχνίδι. Παρά το σκορ και οι Never Again είχαν καταφέρει σε αρκετά σημεία του παιχνιδιού να χτίσουν ένα momentum. Παρ' όλα αυτά, αυτό δεν μεταφράστηκε ποτέ σε κάποια ουσιώδη διαφορά όπως είναι αυτή των 8 πόντων που έχουμε αυτή τη στιγμή. Βέβαια, οι διαφορές είναι πάντα σχετικές. Αν το σκορ ήταν πιο χαμηλό, η διαφορά 5 ή 6 πόντων μπορεί να έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία. Παρ' όλα αυτά, στο 32-40 οι 8 πόντοι και με την εικόνα που έχουμε δει είναι αρκετοί. Δύο ομάδες που σιγά σιγά θα μπουν στον αγωνιστικό χώρο. Η αλήθεια είναι ότι ξεκινήσαμε τη μετάδοση λίγο σαν κυνηγημένη. Αλλά όλα μέσα στο παιχνίδι είναι. Ένα σχόλιο λίγο off the record στο διάλειμμα για το ημίχρονο. Οι δύο ομάδες δεν ήταν ιδιαίτερα εύστοχες στα μακρινά σουτ που επιχείρησαν. Αλλά δεν το ακούσατε από μένα. Βέβαια η ατμόσφαιρα της προπόνησης δεν συγκρίνεται σε καμία περίπτωση. Δεν συγκρίνεται με αυτήν την ανταγωνιστικότητα του πραγματικού παιχνιδιού, το οποίο ξεκινάει με τους respect και τον Malone παραλίγο να χάσουν τη ρακέτα. Ο καλή κυκλοφορία, η μπάλα στον Αξά στον αριστερό διάδρομο. Κάισερ. Πολύ καλή κυκλοφορία, βρέθηκε ελεύθερος. Αλλά θα αστοχίσει με το νούμερο 77 για τους respect. Έχουμε πάλι αυτή το rebound. Ο Αξάς ο frontman, ο οποίος είναι παντού στο παιχνίδι. Τώρα θα βγάλει μια πολύ ωραία πάσα για τον Malone. Στα 10 δευτερόλεπτα κι άλλο άστοχο τρίποντο. Ο Αξάς, ο οποίος είχε πάρει αρκετό χρόνο ξεκούρασης στο ημίχρονο. Στο δεύτερο δεκάλεπτο, μη συγχωρείτε, στο ημίχρονο όλοι ήταν χρόνο ξεκούρασης. Θα πάρει το ίδιο σε αυτό το rebound, αλλά η μπάλα δεν είχε ακουμπήσει το στεφάνι. Δεν μπορεί να ανοίξει. Και εδώ πήγε απ' έξω, αν δεν κρυμπάει. Άνοιξε. Στροφή. Θα έχουμε μια μικρή διακοπή, υπάρχουν και αυτές οι καταστάσεις. Αξάς. Θα χάσει ένα φαινομενικά εύκολο lay-up. Φτώντας κανείς τη στατιστική του, θα έβγαζε το συμπέρασμα ότι ήταν πολύ εύκολο γι' αυτό. Δεν ξανά η κατοχή για τους respect. Καμαράς Χαριτόπουλος, πατώντας τη γραμμή έχω την εντύπωση. Θα αστοχίσει όπως και να έχει. Αξιάς θα κατεβάσει ένα ακόμα rebound. Θα βρεθεί ανάμεσα στις μπλιγάδες. Θα αυτοχίσετε ένα ακόμα σουτ για τρεις. Κι άλλο επιθετικό rebound. Δύο επιθετικά rebound. Έπαιξε βόλεϊ στη ρακέτα τον Never Again. Malone. Φανταστική πάσα τώρα, βρέθηκε ελεύθερος. Έχει ελεύθερος το νούμερο 9 του Καμαράζ για τους Never Again μέσα στη ρακέτα. Είχε δύο αντιπάλους από πίσω του, αλλά δεν του έκαναν φάουλ. Ήταν στα πίσω του, οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να κλέψει κιόλας. Παραλίγο τον μπρος πίσω εδώ πέρα. Κάισερ θα επαναφέρει μετά το φάουλ των Never Again. Φασιστική πάσα. Αξάς, μία τρίπλα. Σουτ. Μάχη για το rebound. Καμαράς, από το δεξιό διάδρομο τώρα. Πριν πέσει εμβιασμού, είναι μόνος που θα πάρει το τρίποντο. Θα αστοχίσει. Επιθετικό rebound από το νούμερο 8. Μπορεί να ξαναβγάλει, θα ξαναβγάλει και θα ξαναπάρει. Σουτ και αυτό άστοχο από την δεξιά γωνία. Καμαράς. Ο Κάισερ θα αστοχίσει. Θα πάρει ξανά ένα τρίποντο. Θα αστοχίσει 3 στα 3. Θα βάλει το τέλο τον εαυτό του. Ο Καμαράς.
καταρχήν υπάρχουν πάρα πολλά. Υπάρχει συγκλονιστικό αριθμό κλεψιμάτων και αλλαγών κατοχή. Δεν έχω αυτή τη στιγμή τη στατιστική μπροστά μου, αλλά μπορούμε όλοι να δούμε ότι το παιχνίδι είναι πάρα πολύ άναρχο. Μαλόν. Αστοχή σε ένα ακόμα τρίποντο. Είναι άναρχο σε σημεία που δεν θα περίμενε κανεί να είναι. Δηλαδή και για τι δύο ομάδε βγαίνουν οι αυτοματισμοί. Φαίνεται ότι βγαίνουν τα plays. Παρότι δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω το τι έχει πει ο εκάστοτε coach. Φαίνεται να λειτουργούν τα πράγματα, ρολόι. Χάνουν ενώ εδώ πέρα σκοράρει έχοντας χάσει τρία τρίποντα. Δεν πτωήθηκε ο καμαράζιος Σνέβερ Αγγέν, επιτυχημένος κατά μέτωπο μέσα στη ρακέτα. Οι αυτοματισμοί βγαίνουν, χάνουν την μπάλα σε πολύ απλά πράγματα, φαινομενικά πάντα. Γιατί όποιος είναι έξω από το χώρο, πολλά τραγούδια ξέρει. Αξιάς θα βγάλει μια εξαιρετική πάσα. Για τους Never Again. Νούμερο 19. Κύριος, ο οποίος έχει περάσει το χώρο. Εξαιρετικό rebound του Χαριτόπουλος. Πάλι χαμηλά στην αγκέντα η μπάλα. Θα πάρει και τέταρτο τρίποντο. Αυτή τη φορά θα ευστοχίσει. Έχουν λόγο πάντως με τον Καμαρά να πάρουν τρίποντα. Γιατί βρίσκονται πίσω στο σκορ και ίσως ψάχνουν και ένα ψυχολογικό boost μέσα σε όλα τα άλλα, όχι μόνο το σκορ αυτό καθ' αυτό. Καμαράς θα πάρει ένα ακόμα σου. Έχοντας χάσει τρία τρίποντα μέσα σε λιγότερο από ένα λεπτό, πήρε και τέταρτο και το έβαλε το τέταρτο. Αριστόπουλος θα βάλει ένα καλάθι. Έχοντας ρίξει διαφορά από τους 8 στις 3 είναι Βεραγγέν, αλλά όταν αφήνεις την ρακέτα σου ακάλυπτη και όταν τρως τις προσποιήσεις από τον Κάισερ. Ενώ εδώ πέρα ο Μαλόν θα βγει στον εφηδιασμό. Ο Καμαράς αφέθηκε πολύ χαρακτηριστικά, δείχνοντας την κάθε πρόθεση να μην του κάνει φάουλ. Αρχίστηκε να φάει τους δύο πόντους. Ο Χαριτόπουλος πέρασε τους πάντες και τα πάντα. Πέφτει ολομόναχο στην καρδιά της αντίπαλης ρακέτας. Μαλόν ανάμεσα σε δύο στον Καμαρά, ο οποίος έχει πάρει τα πάνω του. Υπάρχει φάουλ. Υπάρχει αλλαγή για τον Long Boy. Τον Κρίδα, ο οποίος σε αρκετή ώρα να μην μπαίνει για πρώτη φορά στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ υπάρχει φάουλ. Άστοχη πρώτη βολή για τον Μαλόν. Για τον Κυριαζίδης, δεν συγγνώμη. Έστοχη δεύτερη. Η διαφορά στους 6. Ενώ είχε πέσει και στους 3 από τους 8 που ήταν στο ημίχρονο. Υπερτιμίζουμε 32-40. Θεό, υπάρχει σφύριγμα, υπάρχει φάουλ το οποίο έχει χρεωθεί στο νούμερο 32 στον Κυριαζίδη για τους respect. Οι δύο ομάδες δεν έχουν κάνει πολλά φάουλ, έχουν κάνει 2-1 οι Never Again, οι respect αντίστοιχα. Καμαράς τώρα θα επαναφέρει. Το νούμερο 99 θα πάει μέχρι μέσα, ενώ έχοντας στεχθεί από τον Κρίδα πολύ καλή άμυνα, ο οποίος σπέβδει να σηκώσει τον αντίπαλό του έχοντας πέσει. Αυτές είναι στιγμές που θέλουμε όλοι να βλέπουμε στον αθλητισμό, είτε παίζουν οι καλύτερες είτε οι χειρότερες ομάδες στον κόσμο. Αλληλεγγύη μεταξύ των αθλητών. Έχουμε κάνει βήματα προς αυτήν την κατεύθυνση, εκτιμώ και θέλω να ελπίζω. Μίμης θα πάρει ένα σουτ μέσης απόστασης. Η ομάδα των respect αρέσκεται σε αυτά τα σουτ. Βλέπουμε ότι έχει αφήσει κάπως το τρίπο το παιχνίδι. Χαριτόπουλος. Θα κοπεί από τον Αμυρίδη. Αμυρόδη. Ποιος θα πάρει τώρα την μπάλα. Θα σουτάρει για 3. Πάνω που είπα ότι είχαν αφήσει το τρίπο το παιχνίδι. Διέψευσε. Καμαράς Χαριτόπουλος. Βρέθηκε ελεύθερος, αλλά δεν θα καταφέρει να μετατρέψει τους δύο πόντους αυτούς
Σε πραγματικότητα, Αξάς θα πάρει ένα φάουλ. Αξάς ο οποίος όσον αφορά το σκοράρισμα έχει μείνει σε αρκετά χαμηλά, αρκετά ρηχά νερά. Σύμφωνα πάντα με τα δεδομένα που έχει ο ίδιος πέσει στην φετινή σεζόν. Άφησε στην πρώτη βολή. Τρόπος που έμεινε στην κίνηση με τα χέρια μετά το σουτ δηλώνει ίσως αγανάκτηση. Παπαϊωάννου τώρα μπαίνει, αν δεν κάνω λάθος, για πρώτη φορά στο παιχνίδι για τους Never. Θα πάρει ανάσταση και ο Αμπινόγκη αντίστοιχα για τους Respect, έχοντας επιτελέσει πολύ σημαντικό έργο τόσο αμυντικά όσο και ποιοτικά, έχοντας κάνει πράγματα τα οποία δεν αναγράφονται στην στατιστική, την οποία δεν έχω προστάγω αυτή τη στιγμή, αλλά όλοι βλέπουν τον αγώνα. Παπαϊωάννου με το που έχει μπει, είναι κρύος, είναι λογικό να αστοχίσει. Airball, άστοχο ξανά σουτ από τον Καμαράζ. Ανεβαίνει τα δεσιμπέλ τώρα από τον πάγκο των Never. Θα αστοχίσει ο Longbow σε ένα πάρα πολύ εύκολο σουτ. Έκανε τα δύσκολα, άφησε τα εύκολα, έχοντας περάσει τις πάντες και έχοντας βρεθεί μόνος στην καρδιά της αντίπαλης. Και τόσο που θα κλέψει εδώ πέρα τώρα και θα κατεβάσει την μπάλα. Επιτελεί χρέη και σουτέρ και δημιουργού και άσου. Το παιχνίδι έχει πάρει μια πολύ γρήγορη ροή. Έχει πάρει μια άγρια ομορφιά. Βλέπουμε πολλές εντάσεις από τους πάγκους, πολλά γρήγορα plays, πολλά γρήγορα παιχνίδια. Βλέπουμε διάθεση, έχω την εντύπωση, βλέπουμε περισσότερη διάθεση και από τις δύο ομάδες να βγουν οι αυτοματισμοί, κυρίως στην τρίτη περίοδο. Αν και δεν νομίζω να είχαν θέμα, όπως ανέφερα και πριν από λίγο, στους αυτοματισμούς που έχουν δώσει δύο coach οι δύο ομάδες. Έχανα την μπάλα σε περίεργα σημεία. Είμαστε μαζί σε αυτό το time out. Καμαράς. Καμαρά. Θα κατεβάσει μια ακόμα επίθεση. Θα του δώσει το screen όπως λέω στο νούμερο 7. Δεν θα το εκμεταλλευτεί. Δίνει στον Χαριθόπουλο, ο οποίος περνάει τον Αξά. Φωνάζει ο coach, πολύ καλό για την προσπάθεια και θα συμφωνήσω. Πέρασε έναν παίκτη του Πέδου Αξά και μόνο αυτό λέει αρκετά. Answer, υπάρχει foul στο νούμερο 3. Στον Answer για τους Respect. Είχα την εντύπωση ότι ξεκίνησε με λάθος πόδι και πήγαινε από ό,τι έκανε βήματα. Κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Αξάς θα επαναφέρει. Answer. Σετ παιχνίδι τώρα, στα 10 δευτερόλεπτα. Αξάς, βλέπουμε τον παίκτη με το νούμερο 37 να έχει την θέληση να πάρει την μπάλα μέσα στη ρακέτα. Longbow, ο Βίδας θα στοχίσει σε ένα σουτ. Φαίνεται ότι δεν φοβάται πάντως. Και έχει την επιλογή να το κάνει και του επιτρέπεται αν θέλετε, γιατί ήδη βρίσκεται η ομάδα του 9 πόντους μπροστά. Είναι 1.30-1.27 τώρα πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Ένα ακόμα λάθος και ένα ακόμα λάθος εκατέρωθεν. Μαλόν, σιρτό, μπάσκετ. Ο Αξάς σκουπίζει τα πόδια της Μαρκέ και αυτό τον έπεσε και έχουν υδρώσει. Αυτό είναι κανονικά, ίσως θα έπρεπε να καθαριστεί και ο Μαρκέ για να μην υπάρχουν κίνδυνοι τραυματισμού. Ελπίζω όλα να είναι καλά. Καμαράς ο οποίος θα κάνει βήματα αν δεν κάνω λάθος, νομίζω
Νομίζω πούλησε σταθερό. Όχι. Οι διευθυντές δεν το είδαν. Νούμερο 11 τώρα του Respect έχει κάποιες διαφωνίες με τους διευθυντές. Τουλάχιστον αυτό δείχνει η γλώσσα του σώματος. Ζήβης, Καμαράς. Πάσα στην αντίθετη πλευρά, Χαριτόπουλος, ο οποίος εκτελεί έργα σουτέρ. Καλό, πήρα, καλό, πήρα! Το νούμερο 27 τώρα θα πας κλέψει. Εφόσον έχει αστοχήσει το σουτ, δεν θα τα καταφέρει. Long boy, ο Γρίδας. Άντσερ. Αξάς. Θα πάει για τρεις. Ίσως να πήγαινε. Γρίδας, θα πάρει ένα ακόμα σουτ. Airball. Έχω την εντύπωση ότι αν μείνει κι άλλος το παρκέ θα πάρει σουτ. Δεν νομίζω να σταματήσει τώρα. Εφόσον έπαιρνε πριν τα σουτ, δεν νομίζω να σταματήσει τώρα. Προσπίση. Περνάει τον Κάιζερ. Μπαλόν, δεν συγχωρείτε. Καμαράς θα κάνει εδώ πέρα ένα λάθος. Γρίνας του έγινε φάουλ εκεί πέρα ίσως. Από το νούμερο 3. Ίσως ήταν μια καλή επιλογή να πάρει ο Άντσερ, ο οποίος κόβει τώρα μέσα στην ρακέτα, πριν ήταν στην κορυφή. Εκεί που είναι τώρα ο Αξάς θα πάρει ένα σούτ, αλλά θα στοχίσει. 10 δευτερόλεπτα και το τέλος του τρίτης περίοδου. Καμαράς θα πάρει ένα ακόμα σουτ. Ο αθεόφοβος Καμαράς, ο οποίος δεν θα πάρει ο Άντσερ, θα πάρει ένα τρίποντο. Αν δούμε το replay, οι παίκτες των Never Again είχαν μείνει στάσιμοι, έχοντας θεωρήσει ότι έχει τελειώσει η επίθεσή τους και συνεπώς και το τρίτο δεκάλεπτο. Παρ' όλα αυτά, οι Respect είχαν κάποια δευτερόλεπτα να εκδηλώσουν επίθεση και το έκαναν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, έχοντας τον Άντσερ ολομόναχο. Πήρε 1-2 βήματα, σίγουρα ένα highlight, τόσο όσον αφορά το πώς έγινε και το θέαμα, τώρα που ξεκινάει το θέμα, αλλά και για τη διαφορά, γιατί αυτό σίγουρα δίνει ένα ψυχολογικό boost και καταρακώνει την αντίπαλη ομάδα. Καταρακώνει τους Never Again και δίνει σίγουρα ένα ψυχολογικό boost στους Respect, οι οποίοι βλέπουν για πρώτη φορά τη διαφορά να πάει στους 12 πόντους. Ζωής, κάτι τέτοιο. Σε ένα πολύ κακό σημείο. Σε ένα πολύ κακό χρονικά σημείο να ξεφύγει ο αντίπαλος με οποιοδήποτε τρόπο, όχι μόνο με αυτόν. Δεν θα την κλείνουν, ναι, τι να κάνεις άλλο. Όπως φαίνεται, μένουμε μαζί για ένα ακόμα time out. Έχω την ευκαιρία να κάνω κάποια σχόλια τα οποία δεν έχω την πολυτέλεια να κάνω κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, διότι το tempo είναι πολύ ψηλό σε αυτή την κατηγορία και σε αυτή την κατηγορία του μπασκετάκι δηλαδή. Όχι μόνο το tempo αυτό καθε αυτό, αλλά και η όλη νοοτροπία του να παίξουμε γρήγορα. Βλέπουμε ότι τα ημίχρονα κρατάνε πολύ λίγο, κρατάνε 4-5 λεπτά αντί για 12 με 13. Οι δύο ομάδες δεν παίρνουν πολλά time out, παίρνουν 1-2 σε κάθε παιχνίδι κάθε μία, σε 40 λεπτά, τα οποία είναι πολύ λίγα. Θα επαναφέρει. Όλα έτοιμα λοιπόν για να ξεκινήσει το τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο. Η διαφορά είναι για πρώτη φορά με έναν πραγματικά σύλληπτο τρόπο στο συν 12 για τους Respect. Οι Never Again έχουν κάνει κάποια λάθη τα οποία τους έχουν κρατήσει χαμηλά. Έχουν κάνει κάποια αποτύπωματα. Οι Respect τα έχουν τιμωρήσει, αλλά όχι με τον τρόπο που θα περίμενε κανείς. Δεν έχουν τιμωρήσει αυτά καθ' αυτά, έχουν τιμωρήσει σε άλλους τομείς. Ο Άντσερ θα βγάλει προς τα έξω, εφόσον είχε τρυπήσει την καρδιά της αντίπαλης της ρακέτας. Άστοχος του. Υπάρχει φάουλ τώρα. Υπάρχει φάουλ το οποίο χρεώνεται
Παίξει με το νούμερο 20 στο Τζίμις για τους respect. Ο Παπαϊωάννου θα αναλάβει τα φέι της επαναφοράς. Χαριτόπουλος, ο μαχητικός παίκτης των Never Again. Ο Μαράς θα βγάλει μετά πολλά την μπάσα. Χαριτόπουλος έπρεπε να το πάρει αυτό το σουτ, έπρεπε να μπει αυτό το σουτ. 9.30 και έχουμε δεύτερο φάουλ σε 30 δευτερόλεπτα για τους respect. Ενώ η ομάδα των Never Again έχει κολλήσει στους 43 πόντους και βέβαια πάρα πολύ ώρα. Και ούτε τώρα με αυτό το σουτ σχετικά υπό καλές προϋποθέσεις θεωρητικά που βρήκε ο Μιλιόρδος. Εφόσον δεν ήταν εύστοχο, δεν θα καταφέρει να πει. Μαξάς τον Άνσερ, ο οποίος ίσως να καταλήξει να γίνει παράγοντας χ μετά το τρίποντο που έβαλε και γενικά με την παρουσία του στο παιχνίδι. Χαριτόπουλος σε ένα ακόμα drive, ούτε αυτό. Αξάς. Ο Αξάς, ο οποίος και σήμερα είναι ένα πραγματικό πολυεργαλείο, δημιουργεί σκοράρι, βγάζει άμυνες, εμψυχώνει τους παίκτες από τον πάγκο. Είναι ελβετικός σουγιάς, θα μου επιτρέψει την έκφραση. Πολύ ωραία φάση με τον Αξά, ο οποίος πήρε ένα ανάποδο lay-up. Δεν θα έλεγα ότι ήταν εξειζητημένο, ήταν οι συνθήκες της φάσης οι οποίες τον ανάγκασαν. Δεν θα εξοφλήσει. Χαριτόπουλος. Λιόρδος. Θα προσπαθήσει να επιτεθεί κατά μέτωπο. Θα πάρει το φάουλ χαμηλά, θα επαναφέρει ο ίδιος. Θα μαράσει. Δεξιά πτέρυγα, ηρακιαία, ωραία. Ανάμεσα στις μπλιγάδες θα περάσει ένα σουτ καταδικασμένο. Πάνε σε ατομικές προσπάθειες οι παίκτες των Never Again. Αυτό ακριβώς, αυτό ακριβώς τους λέει και ο προπονητής τώρα, γυρίστε την μπάλα. Ενώ στο πρώτο ημίχρονο και δει στο πρώτο δεκάλεπτο έβγαινε μια αυτοματισμή τους. Από ένα σημείο και μετά, ίσως από το ζήλο τους για να αυξήσουν τη διαφορά, ενώ είχε ξεφύγει σε κάποιο σημείο, άρχισαν να πάνε μόνοι τους γρήγορες τοπικές προσπάθειες, τόσο από κοντινή απόσταση όσο και από μακριά. Το σκορ έχει κολλήσει το 43-55. Είναι κάτι που δεν ευνοεί τους Never. Θα αστοχίσει και ο παίκτης το νούμερο 9 και τους respect. Τώρα ο Καμαράς με το δίκιο του φωνάζει στην επιθυμία για φάουλ, αλλά δεν ήταν σωστή η επίθεση που έχει πάρει. Ο long boy ο Γρήγας εκτελέσει ένα σουτ από κάτω. Θα στείλει για πρώτη φορά την διαφορά στους 14. Υπάρχει φάουλ, υπάρχει. Ναι, φάουλ. Στο νούμερο 9. Δεν υπάρχει αλλαγή για τον Καμάρα, ο οποίος θα βγει έχοντας κάνει πολλά πράγματα, πολύ πράγμα. Κάποια καλά, κάποια κακά, κάποιες εξειζητημένες προσπάθειες, κάποιες καλές που ξεκόλλησαν την ομάδα του από τον Βάλτο, θα μου επιτρέψετε, τον βαθμό, τον βαθμό, τον Βάλτο της διαφοράς. Σαλίδας θα περάσει μετά από πολλή ώρα στο παιχνίδι. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα των διαιτητών. Ένας από τον οποίο διαιτητών ήταν και σε προηγούμενη σε ένα παιχνίδι της Τετάρτης, δεν θυμάμαι ποιος, και είχε πάλι κάποιες διαφορές έχοντας στηρίξει κάποια αμφιλεγόμενα στηρίγματα με παίκτες και έχω βάλει δύο. Καλά και το φάουλ τώρα. Ο Μιλιόρδος το πανηγυρίζει χαρακτηριστικά. Για να δούμε. 45-58. Οι δύο ομάδες είναι άστοχες, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο ευνοεί τους Never, οι οποίοι μπορούν να υποφεληθούν από αυτή την αστοχία που διακατέχει και τις δύο ομάδες, διότι είναι αυτοί που είναι στη διαφορά και μπορούν να χρησιμοποιήσουν το φάουλ και την καλή τους άμυνα. Αξάς, το Βρίδα. Υπάρχουν βήματα. Για να δούμε. Λοιπόν, υπάρχουν βήματα, η διαφορά είναι στους 13 πόντους. Υπάρχει διαφωνία ανάμεσα στους διαιτητές, αν δεν κάνω λάθος, για το είτε υπάρχει φάουλ
είτε βήματα είτε πιο προηγήθηκε. Κάτι τέτοιο φαίνεται. Άντσερ, Αξάς. Πολύ ωραία πάσα. Το νούμερο 11. Εξυγχυμένη αλλά με μια προσπάθεια μέσα από τη ρακέτα θα το καταφέρει ο Αμυριώδης. Διαφορά πάλι στις 15. Ήμουν έτοιμος να πω πριν ότι έχουν κάνει πολλά φάουλ οι respect και ίσως θα μπορούσαν να το εκμεταλλευτούν αυτό παίκτες στο Denver, αλλά έχουν κάνει και οι φάουλ τώρα. Εδώ πέρα αυτό δεν έπρεπε να χωθεί. Για οποιονδήποτε παίκτη, για οποιαδήποτε διαφορά, ήταν μόνος του, δεν δικαιολογείται σε ένα τέτοιο παιχνίδι. Ακόμα και αν έχεις μπροστά 15 πόντους, θα να είμαι όσο μπορώ αμερόληπτος, αλλά τι γίνεται να κάνεις airball όταν έχεις δει μόνος σου. Άντσερ, έχει βάλει πιο δύσκολο τρίποντο στο τέλος της τρίτης περίοδου. Παρ' όλα αυτά δεν θα τα καταφέρει εδώ πέρα. Για τρεις ευρύτας. Θα σκοχίσεις. Γιώργος. Πόδια δεν μου κατεβαίνει. Μαρτόπουλος. Μέσα στη μέση της απόστασης πάρα πολύ για το ένα ακόμα airball. Αξίζει να συμπληρωθεί ότι στον πίνακα του σκορ έχει αφαιρεθεί ένας πόντος από την ομάδα των respect. Ήταν 45-60 το σκορ, τώρα είναι 45-59. Ομολογώ ότι δεν το είχα παρατηρήσει αν πατούσε και ποιος στη γραμμή. Παρ' όλα αυτά το σκορ είναι αυτό. Άντσερ. Στην κορυφή, αξά. Λιώδης. Άντσερ, έχοντας λάβει την μπάλα από την ρακέτα, θα εσκοκίσει. Δεν γίνεται να χάνονται όλα. 45-61. Η διαφορά ανέβηκε αρκετά σταδιακά. Δεν νομίζω να υπήρξε κάποιο μπαμπ το οποίο να έμεινε αναπάλυτο από τους Νέβερ. Παρ' όλα αυτά η διαφορά έχει διαμορφωθεί. Σούτια 2 τώρα, στους 14 πόντους η διαφορά. Του Βασίλη, το νούμερο 8. Άντσε. Βάζει. Το deflection εκεί πέρα από το Χαριτόπουλο δεν θα καταφέρει να κλέψει. Άντσερ. Άντσερ θα πάρει πολύ ανορθόδοξα, αλλά έχει κάνει και πιο ανορθόδοξα στο τέλος της περίοδου. Έχοντας πάρει την μπάλα από ασυνεννοησία όλης της ομάδας, όλης της πεντάδας των Νέβερ. Κάποιος από τη γραμματεία αναφέρει ότι είναι συμπληρωμένα τα ομαδικά και τις δύο ομάδες. Οποιοδήποτε φάουλ σε οποιαδήποτε κατάσταση θα στείλει τις ομάδες στις ελεύθερες βολές. Άστοχος και στις δύο. Αλλά δεν νομίζω να ρίξει αυτό το παίκτη στον respect. Οι οποίοι έχουν χτίσει και την ψυχολογία τους και τη διαφορά τους και το ένα βοηθάει το άλλο. Η διαφορά βοηθάει την ψυχολογία και η ψυχολογία βοηθάει τη διαφορά. Το ένα χέρι είναι ήδη το άλλο που λένε. Ο Αξάς θα κερδίσει ένα ακόμα δεκάρι ελεύθερων βολών. Εύστοχο στην πρώτη. Άστοχος, υπάρχει έξω. Μπάλα θα βγει έξω, η κατοχή είναι για τους Denver. Την φορά έχει καθαρώσει μέσα στους 16 πόντους. Δεν νομίζω να μπορούμε να δούμε κάποιο comeback. Βέβαια, χρόνος υπάρχει, αλλά δεδομένης της εικόνας δεν νομίζω τώρα μέσα σε 5 λεπτά να περιορίσουν τους respect και να βρουν τους πόντους που χρειάζονται. Οι οποίοι μέσα σε πάνω από 5 λεπτά Denver again έχουν σκοράρει μόλις 3 πόντους. Το διφλέξιο θα καταφέρει να κλαπεί η μπάλα από τον Σαμαρούνα. Όχι από τον Σαμαρούνα, ο Σαμαρούνας πήρε την μπάλα με τον βιασμό. Τέτοιες φάσεις, αν ήταν πιο μικρή διαφορά, ίσως δεν ήταν σε θέση να ρίξουν τη ψυχολογία των αντιπάλων. Παρ' όλα αυτά, όπως σας έλεγα, η ψυχολογία δεν φαίνεται να βρέθει με τους respect. Διαφορά στους 17, έχοντας στοχίσει στους 3 πόντων. 4 και 12 είναι το τέλος
δύο. Καλό, καλό. Δεν φαίνεται να το παρατάνε πάντως. Οι οποίοι θα αφορήσουν την ήττα όπως θέλετε. Υπάρχουν υπάρχουν βήματα από τον Αξάου. Ποιος είχα την εντύπωση ότι είχε κερδίσει καλά και φάουλ. Παρ' όλα αυτά κάνει την εντύπωση. Περάσει για πρώτη φορά στο μάτσο Πετρούδης, αν δεν κάνω λάθος, για τους respect. Και ο ξένος, τον οποίο τον είδαμε είτε στο πρώτο είτε στο δεύτερο δεκάλεπτο τελευταία φορά. Οι respect, όπως φαίνεται, κάνουν ρεζέρβα δυνάμεων και έχουν κάθε λόγο να το κάνουν. Κάτι λένε εκεί πέρα ο βασικός διευθυντής με κάποιους από τους παίκτες στον Ever Again. Κανότατα κάποια διαφωνία. Καμαράς, ο οποίος έχει περάσει από τόσο χώρο. Ο οποίος Καμαράς δεν πτωείται με τίποτα. Σε κάποια φάση είχε βάλει, είχε χάσει τρία τρίποντα, τα δύο έρμπολα αν δεν κάνω λάθος, και έβαλε το τέταρτο. Μαλόν θα χάσει την μπάλα, το deflection. Η μπάλα είναι... Είναι για τον Μαλόν και για τους respect. Στοιχώς δεν έχουμε κάποιο σύστημα. Σύστημα instant replay για να μας διαφώτιζε. Θα αρκεστούμε στην εμπειρία των διαιτητών. Μαλόν. Πετρούδης. Αντιμώντας τις πάντες και τα πάντα. Θα βγάλει με ένα πολύ έξυπνο τρόπο στους Μαλόν ο ίδιος. Περνάνε πολύ ωραία. Πολύ ωραία φάση. Ωραία φάση. Παλάτι και φάουλ. Τον Καμαρά. Πάει πολύ ωραία με το νούμερο 37. Η μπάλα θα στο πίνει. Υπάρχουμε κάτι φάουλ. Θα εκτελεστούν βολές από το κλίνι. Στην πρώτη υπάρχει αρκετά μεγάλη αστοχία στις βολές. Για τις δύο ομάδες. Το Μαράς θα αφήσει την μπάλα στον παίκτη του. Να κατεβάσει. Σαμαρά. Προφορά στον 18. No look pass στην αδύνατη πλευρά. Υπάρχει φάουλ. Δεν θα εκτελέσει πολλές τώρα. Το νούμερο 19. Ο τίτλος. Και αυτόν είχαμε πολύ καιρό τον τίτλο του Μουσουλίδη. Άσπαχος και στη δεύτερη. Μάλλον θα πάρει το αμυντικό μας κομμάτι. Τώρα θα τρέξει ο... Θα βρεθεί ένα μακρινό σουτ. Κάισε. Διαφορά στις 20. Η αλήθεια είναι ότι κάποιος δεν το περίμενε τόσο μεγάλη διαφορά. Τόσο χαοτική διαφορά. Έχοντας δει το πρώτο ημίχρονο, η διαφορά ήταν στο 32-40 υπέρ των respect.
Έχουν την εντύπωση ότι έγιναν δύο μετά τις τρεις περίπτυκαν. Έκρατε. Θα βάλει ένα σούτ. Την φορά θα πέσει στις 18. Υπάρχουν πάλι βήματα νομίζω, αλλά... Δεν έχουν σφυριχτεί. Τρέχουν ένα μικρό σερί 4-0 οι παίκτες των Never Again. Οι διευθυντές οι οποίοι είναι λογικό και αυτοί να έχουν χαλαρώσει. Δεν κρίνω αν είναι σωστό ή λάθος, αλλά είναι λογικό να έχουν χαλαρώσει και αυτοί με τη σειρά τους όταν υπάρχει με τόσο μεγάλη διαφορά. Σουτ για 3. Υπάρχει time out. 1-16 για το τέλος. Διαδικαστικού χαρακτήρα μέχρι στιγμής. Από εδώ και πέρα δυσκολείται το παιχνίδι. Στα μόγελα στον πάγκο των παίκτες. Στρέφουμε σε πολύ λίγο. Στροφή λοιπόν στην Sony Carina, Θεσσαλονίκη. Ο Γιώργος, ο οποίος ακούστηκε στον πάγκο στην ώρα του time out, λέει κάτι στις γραμμές ότι άσχετα με τη διαφορά θα παίξουμε, όποια και αν είναι η διαφορά, παραφράζω, αλλά αυτό ήταν το νόημα. Οι respect οι οποίοι κανονικά θα έπρεπε να τα αναφέρουμε στην αρχή του παιδιού αυτά, αλλά ξεκινήσαμε το παιχνίδι σαν κυνηγημένοι, όπως ανέφερα και πριν. Οι respect θα προχωρήσουν στην 7η τους νίκη, ακόμα να γνωρίσουμε ήττα στην αγωνιστική. Θα παραμείνουν στην κορυφή του δευτέρου ομίλου της development της λίγης στη Θεσσαλονίκη. Είναι βραγγένοι οι οποίοι θα προχωρήσουν στο 4-3. Το Μαρούντας. Κοιτάξτε με πόσο πάθος φωνάζει ο Γιώργος, ο οποίος φαίνεται να έχει το σπίριτ του μαχητή, το πνεύμα του μαχητή, δεν έχει αυτή τη λέξη. Αλλάζει τώρα λίγο την μπάλα, μήνυος μέσα, ο Άιρον θα πάρει ένα σύντρο, δεν θα μπει, καμία σημασία δεν έχει, μόνο στατιστικού χαρακτήρα ήταν πολύ ενδιαφέροντος από εδώ και πέρα. Τα στατιστικά και τα σκορ έχουν πάρει να έχουν ουσιαστική διαφορά εδώ και ώρα. Τώρα θα υπάρξει κάρφωμα. Το πρώτο και το τελευταίο όπως φαίνεται κάρφωμα στο παιχνίδι. Και Κυριαζίδη για την ομάδα του Respect. Ένα lay-up. Με την ομάδα των Never, οι οποίοι έκαναν ένα πραγματικά πολύ κακό δεύτερο ημίχρονο. Θα εκδηλώσουν την επίθεση respect. Υπάρχει foul. Αυτό ακριβώς λέει και ο coach στο respect. Τώρα έχει τελειώσει το παιχνίδι. Μην κάνετε επίθεση, έτσι τελειώσει, δεν έχει κάποια διαφορά. Αν θα τελειώσει το παιχνίδι στους 19 ή στους 21, μόνο για τις λάθη των στατιστικών. Παρ' όλα αυτά θα κερδίσει ένα ζευγάρι ελεύθερο μπολό. Θα αστοχίσει στον πρώτο μήνυμα. Για να δούμε αν η διαφορά θα μείνει στους 19 ή θα σκαρφαλώσει στους στρογγυλούς 20. Θα μείνει στους 19. Δεν θα εκδηλώσει την επίθεση ο Φάνος Never. Θα ακουστεί η λήξη του παιχνιδιού. Πάρει ένα σουτ ο Τσάλις, παρ' όλα αυτά θα έχει airball. Λοιπόν, οι δύο ομάδες αλληλοσυγχαίρονται. Τελικό σκορ 56-75. Never Again, οι οποίοι προδόθηκαν από το κακό τους δεύτερο ημίχρονο και από την αστοχία τους.
τα λάθη ήταν πολλά για τους. Never again, αλλά ήταν πολλά και για τους respect, οπότε θα μπορούσε να πει κάποιος χοντρικά και ποκαλίστικα, θα μου επιτρέψετε να πω ότι αλλήλου εξουδετερώθηκαν τα λάθη για τις δύο ομάδες, οι χαμένες κατοχές, οι λάθος πάσεις, τα deflections. Τελικό σκορ στο 56 και 55. Ακόμα να γνωρίσουμε την ίδια respect. Δεν ξέρω ποιος έχει βαφτιστεί MVP. Πάντως η ομάδα των respect έπαιξε με πολύ μεγάλη αλληλεγγύη. Έλεξε το παιχνίδι, ήλεξε το παιχνίδι ακόμα και όταν τα πράγματα δεν πήγαιναν καλά. Όταν έχαναν τρίποντα, όταν έχαναν τις μπάλες, όταν έχαναν τις πάσες, όταν δεν έπαιρναν τα rebound. Ειδικά στο πρώτο και στο δεύτερο δεκάλεπτο είχαν αρκετά μεγάλο πρόβλημα με τα rebound. Παρ' όλα αυτά επέβαλαν το δικό τους ρυθμό, το δικό τους momentum. Και κατάφεραν αυτό να το μετουσιώσουν και σε σκοράρισμα. Κάπου εδώ πέρα η μετάδοση τελειώνει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσαμε μαζί από τον Αγώνα που ήσασταν μαζί μας στη Θεσσαλονίκη, στη Σόνη Καρίνα. Παρακολουθήσαμε έναν πολύ ωραίο αγώνα στην Winter Development στη Θεσσαλονίκη League για τη σεζόν 23-24, στο δεύτερο όμιλο. Κάπου εδώ πέρα η συνάντηση για το πρώτο μας φίλι από το απόψινό τελειώνει. Να περνάτε πάντα καλά, να αγαπάτε τον μπάσκετ, να αγαπάτε τον αθλητισμό, να έχετε σεβασμό για όλους τους συνανθρώπους σας, να περνάτε καλά ό,τι και αν κάνετε, να είστε ευγνώμονες για την κάθε ανάσα που παίρνετε. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε.